6 χρόνια gov.gr. 6 χρόνια που το κράτος αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο εξυπηρετεί τους πολίτες. Πιο απλά, πιο ψηφιακά, πιο αποτελεσματικά. Σήμερα, στο gov.gr, πάνω από 2.255 υπηρεσίες είναι διαθέσιμες από κινητό, τάμπλετ ή υπολογιστή οποιαδήποτε στιγμή. Περισσότεροι από 9 εκατομμύρια πολίτες έχουν χρησιμοποιήσει το gov.gr έστω και μία φορά. Και πίσω από κάθε αριθμό υπάρχει μια πραγματική ανάγκη που εξυπηρετήθηκε. Περισσότερα από 431 εκατομμύρια έγγραφα και δηλώσεις εκδόθηκαν ή υποβλήθηκαν ηλεκτρονικά. Περισσότερες από 1,7 δισεκατομμύρια ταυτοποιήσεις πολιτών και 2,6 δισεκατομμύρια διαλειτουργικότητες επιτρέπουν σε 856 φορείς του δημοσίου να συνεργάζονται ψηφιακά. Μέσα σε ένα μόνο μήνα εκδόθηκαν 4.275.000 έγγραφα και δηλώσεις, 8.765.000 άειλες συνταγές και 4.750.000 άειλα παραπεμπτικά. Υποβλήθηκαν 240.000 ερωτήματα στο MyGov, που είναι η πρώτη χρήση τεχνητής νοημοσύνης στο ελληνικό δημόσιο. Συνολικά, το MyGov έχει απαντήσει σε 4.200.000 ερωτήματα. Η υπηρεσία Know Your Customer χρησιμοποιήθηκε περισσότερες από 966.000 φορές, ενώ συνολικά έχει χρησιμοποιηθεί 25.320.000 φορές. Οι πολίτες μπορούν να κλείνουν ψηφιακά ραντεβού σε μία σειρά υπηρεσιών του δημοσίου. Κάθε ψηφιακή συναλλαγή σημαίνει λιγότερη ταλαιπωρία. Κάθε έγγραφο που εκδίδεται ηλεκτρονικά σημαίνει λιγότερος χρόνος αναμονής. Κάθε υπηρεσία που γίνεται ψηφιακή σημαίνει μια καλύτερη εμπειρία για τον πολίτη. 6 χρόνια μετά, το gov.gr είναι το κράτος που εξυπηρετεί. Πιο απλά, πιο ψηφιακά, πιο αποτελεσματικά.